και προς πτήση του δέχεστε. Αρχή σοφίας, φόβος Κυρίου και βουλή Αγίων σύνεσης. Το γάρ νόμ νόμων διανοίασες την αγαθής. Τούτο γάρ το τρόπο πονίζεις εις χρόνων και προσθεθήσετε εσύ τη ζωή. Υπομεν πάντες εξ όλης της ψυχής και εξ όλης της διανοίας ημών υπομεν. Κύριε Παντοκράτορο Θεός των Πατέρων ημών, δεόμεθα σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον